Σήμερα θα φτιάξουμε ζυμαρικά, μαφαλντίνε, με μία σάλτσα που λέγεται μπολονές, λίγο πειραγμένη, ρόσα. Σε μία ζεστή κατσαρόλα βάζουμε λίγο ελαιόλαδο. Ίσα ίσα να καλύψουμε την επιφάνεια. Πρώτα βάζουμε το κρεμμύδι και μαζί με το κρεμμύδι βάζουμε και το σκόρδο. Αυτό το κάνουμε για να προστατέψουμε το σκόρδο να μην καεί. Μόλις δούμε ότι αυτό αρχίζει και υδρώνει και διαφανίζει ελαφρώς, τότε είναι η στιγμή που θα προσθέσουμε το καρότο κομμένο μπρινουάζ. Είναι η ώρα να προσθέσουμε μερικά βότανα. Φρέσκια ρίγανη, φρέσκο θυμάρι και ένα φύλλο δάφνης. Μοσχαρίσιος κιμάς. Το βάζουμε να σοταριστεί μαζί με το κρεμμύδι και τα υπόλοιπα υλικά που έχουμε βάλει αρχικά στην κατσαρόλα. Σημαντική προϋπόθεση είναι ο κιμάς να καραμελώσει, δηλαδή να αρχίσει να παίρνει λίγο χρώμα σαν ψημένος. Αυτό θα μας δώσει περισσότερο γεύση στη σάλτσα. Θα μας βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτή τη φάση να χρησιμοποιήσουμε μία ξύλινη σπάτουλα όπως είναι αυτή για να μπορούμε να ξύνουμε ομοιόμορφα και χωρίς φυσικά να γδάρουμε την κατσαρόλα. Θα καταλάβουμε ότι ο κιμάς έχει σοταριστεί σωστά όταν θα αλλάξει το χρώμα του από ροζ σε πολύ πιο σκούρο, σχεδόν καραμελωμένο. Είμαστε στο σημείο που έχει εξατμιστεί όλη η υγρασία. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να βάλουμε μέσα μπαχαρικά, το οποίο δεν είναι απαραίτητο αν δεν σας αρέσουν, όπως είναι το μπαχάρι και το γαρίφαλο. Πάρουμε ένα γουδί, θα τα σπάσουμε πάρα πολύ καλά και θα χρησιμοποιήσουμε ελάχιστη ποσότητα, ώστε να μας δώσει περισσότερη ένταση. Και ένα μικρό ξύλο κανέλας, το οποίο μετά θα το αφαιρέσουμε. Μετά από τα μπαχαρικά θα σβήσουμε με κόκκινο κρασί. Η επόμενη κίνηση είναι να προσθέσουμε τη φρέσκια ντομάτα κομμένη κονκασέ. Για να δώσουμε πιο βαθιά γεύση αλλά και χρώμα στην σάλτσα που φτιάχνουμε, χρησιμοποιούμε και λίγο συμπυκνωμένη ντομάτα. Έχουμε χρησιμοποιήσει φρέσκια ντομάτα. Αυτό σημαίνει ότι η φρέσκια ντομάτα είναι λίγο όξινη. Αυτό για να το ισορροπήσουμε βάζουμε λίγο ζάχαρη. Σε αυτό εδώ το σημείο χαμηλώνουμε στο ελάχιστο την ένταση της φωτιάς και προσθέτουμε λίγο νερό. Ανακατεύουμε καλά. Αφήνουμε να βράσει σε σιγανή θερμοκρασία για περίπου 25 με 30 λεπτά. Σκεπασμένη, αλλά όχι με καπάκι. Θα πάρουμε μία λαδόκολλα, θα τη διπλώσουμε στη μέση και ξανά πάλι στη μέση. Θα πάρουμε τη μία άκρη, θα την ξαναδιπλώσουμε και θα την ξαναδιπλώσουμε. Ώστε να κάνουμε αυτό εδώ, περίπου μία σαΐτα. Θα μετρήσουμε το κέντρο της κατσαρόλας μέχρι την άκρη της. Θα κόψουμε κυκλικά το χαρτί και μία τρύπα μικρή στο κέντρο. Και θα σκεπάσουμε τον κιμά ακουμπώντας τη λαδόκολλα ακριβώς πάνω στην επιφάνεια του κιμά. Την τρύπα αυτή στο κέντρο τη χρειαζόμαστε για να εξατμίζεται η υγρασία. Πάνω λοιπόν στην επιφάνεια της λαδόκολλας θα προσθέσουμε λίγο νερό και θα το αφήσουμε περίπου 25 με 30 λεπτά σε πολύ χαμηλή θερμοκρασία. Αν θέλουμε, μπορούμε να το βάλουμε στους 140-150 βαθμούς στο φούρνο, ακριβώς με την ίδια διαδικασία και σκεπασμένο σιγά σιγά για τον ίδιο χρόνο. Σε παράλληλη δράση και μέχρι να γίνει η σάλτσα μας, μπορούμε να βράζουμε τα ζυμαρικά. Αφού έχουμε βεβαιωθεί ότι το νερό έχει βράσει, προσθέτουμε το αλάτι. Υπολογίζουμε περίπου 125 γραμμάρια για κάθε μερίδα. Ο χρόνος βρασμού αναγράφεται πάντα πάνω στη συσκευασία. Εμείς θα υπολογίσουμε 1 λεπτό λιγότερο από ό,τι γράφει το πακέτο. Αφαιρούμε τη λαδόκολλα από την κατσαρόλα και χωρίς να στραγγίσουμε,
βγάζουμε τα ζυμαρικά και τα βάζουμε μέσα στη σάλτσα, κρατώντας τα 1 λεπτό ακόμα. Τελευταία στιγμή μπορούμε να δώσουμε λίγο περισσότερο ένταση, περισσότερο άρωμα, με λίγο βασιλικό. Βάζουμε λίγο ελαιόλαδο και για να γίνει μπολονέζ ρώσα, βάζουμε λίγο γιαούρτι. Αυτό θα το βοηθήσει και θα του δώσει μια πάρα πολύ ωραία και βελούδινη υφή. Προσθέτουμε λίγο αλάτι και λίγο πιπέρι. Και λίγο ψιλοκομμένο μαϊντανό. Το πιάτο είναι έτοιμο και μπορείτε να το σερβίρετε με κάποιο τριμμένο τυρί της επιλογής σας, όπως είναι η παρμεζάνα ή κάποιο άλλο τυρί όπως είναι η γραβιέρα. Καλή όρεξη.